Η αλόη δεν είναι μόνο για εγκάβματα ή κρέμες. Μπορεί να γίνει ένα φυσικό, δροσιστικό τονωτικό για το σώμα και το έντερο. Σε αυτό το βίντεο θα δείτε πώς να φτιάξετε νερό με χυμό αλόης, πότε να το πίνετε και τι προσφέρει. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Τι είναι ο χυμός αλόης? Φτιάχνεται από την εσωτερική γέλη, gel, του φύλου, πλούσιο σε βιταμίνες, ένζημα και αντιοξυδωτικά. Χρησιμοποιείται παραδοσιακά για ρύθμιση του εντέρου, ενυδάτωση, τόνωση του ανασωπητικού, αντιφλεγμονώδη δράση. Οδηγίες. Αναμειγνύεται 1 με 2 κουταλιές χυμό αλόης, φρέσκο, σε ένα ποτήρι νερό. Προαιρετικά προσθέστε λεμόνι ή δυόσμο για γεύση. Βάλτε το στο ψυγείο. Πίνετε δροσερό. Πίνετε 1 με 2 φορές την ημέρα. Όχι υπερβολικά. Πότε να το αποφεύγετε? Αν έχετε ευαισθησία στο έντερο ή υπόταση, συμβουλευτείτε γιατρό. Μην χρησιμοποιείτε φρέσκια αλόη χωρίς σωστό καθαρισμό. Η φλούδα περιέχει αλοΐνη που είναι καθαρτική. Χρήσιμες συμβουλές. Ο χυμός αλόης στο ψυγείο διατηρείται για περίπου 3 με 4 ημέρες εφόσον είναι φρέσκος και σωστά αποθηκευμένος. Αναλυτικά για τη συντήρηση. Φρέσκος χυμός αλόης από φύλλο. Διάρκεια 3 με 4 ημέρες στο ψυγείο. Αποθήκευση σε γυάλινο ή αεροστεγές δοχείο. Κίνδυνος. Οξυδώνεται γρήγορα μόλις έρθει σε επαφή με τον αέρα. Μην προσθέτεις λεμόνι ή άλλα οξέα εκ των υστέρων. Μπορεί να επιταχύνουν την αλλίωση. Αν θες να τον κρατήσεις περισσότερο, μπορείς να τον καταψύξεις σε παγωθήκες και να χρησιμοποιείς κύβους κατά βούληση.